Να επιστρέψουμε στο ερώτημα που τίθεται και ξανατίθεται και προφανώς για να τίθεται δεν δίνονται ίσως οι απολύτως διευκρινιστικές απαντήσεις. Πού θα βρείτε τα χρήματα για αυτήν την δύσκολη εξίσωση στην οποία είπατε λοιπόν ότι τη δόση θα τη διεκδικήσετε. Πάμε τρόπο. Λοιπόν τώρα στο πρόγραμμα Θεσσαλονίκης, 12 δις. Κυρία Χούγκλη, το πρόγραμμά μας είναι κοστολογημένο και μελετημένο σε συνθήκες δημοσιονομικής ισορροπίας. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε μελετήσει μία προς μία τις δαπάνες, δαπάνες που δεν είναι παροχές, διότι δεν είναι παροχολογία το να έχεις έγνοια για να μην υπάρχουν πολίτες εν έτη 2015 σε μια ευρωπαϊκή χώρα που να πεθαίνουν από έλλειψη ηλεκτρικού ρεύματος. Δεν είναι παροχολογία να δίνεις ένα πιάτο φαγητό σε 300.000 οικογένειες που σήμερα βρίσκονται με έλλειψη του βασικότερου αγαθού της τροφής. Μα δεν υπάρχουν αντιρρήσεις από αυτού, κύριε Πρόεδρε. Το ζήτημα είναι αν αντιρρήσεις δεν υπάρχουν αυτή την πραγματικότητα αν σήμερα. Τα χρήματα να και αντί λοιπόν να μας λέει και ο Σαμαράς ότι αυτά είναι παροχές, να μας πει αυτός γιατί μέχρι σήμερα έχει οδηγήσει στην απελπισία και στη φτώχεια πάνω από 2 εκατομμύρια συμπολίτες μας. Γιατί έχει 1,5 εκατομμύριο άνεργους αυτή τη στιγμή η χώρα. Και να μας εξηγήσει επίσης αν σε αυτή τη χώρα με τα τεράστια ποσοστά ανεργίας και φτώχειας το απαραίτητο να υλοποιηθεί είναι το πρόγραμμα του ιδίου που παρουσιάστηκε μέσα στο κρυφό email. Δηλαδή, νέες περικοπές συντάξεις, κατάργηση του ΕΚΑΣ, νέους φόρους, αύξηση ΦΠΑ στα φάρμακα, στον τουρισμό. Αυτή είναι η λύση. Αυτό όμως εκκρεμεί ακόμη. Απελευθέρωση των πληστηριασμών. Αν από κάτι κινδυνεύει σήμερα ο Έλληνας πολίτης που μας ακούει, είναι από το ότι αν λέω, εκλεγεί ο κ. Σαμαράς ξανά, οι πληστηριασμοί ήδη έχουν απελευθερωθεί από πρώτης πρώτου. Κινδυνεύουν χιλιάδες νοικοκυριά που είναι εγκλωβισμένα σε δάνεια που πήρανε τις εποχές της ανάπτυξης. Παραπέμπουν στον νόμο Κατσέλη που προσφέρει ένα είδος προστασίας. Απελευθερώθηκαν οι πληστηριασμοί από πρώτης πρώτου. Και είναι στη διακριτική ευχέρεια των τραπεζών να αποφασίσουν εάν θα πουλήσουν τα πακέτα αυτά στα distress funds, στα κοράκια των αγορών, με τις εισπρακτικές εταιρείες να κάνουν το βίο αβίωτο των πολιτών καθημερινά. Αυτός είναι ο κίνδυνος που έχει μπροστά του Έλληνας πολίτη σήμερα. Έρχομαι λοιπόν στο πρόγραμμα Θεσσαλονίκης. Κυρία Χούγκλη, εμείς λοιπόν λέμε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει δυνατότητα να βρούμε τους απαραίτητους εκείνους πόρους είτε από αναπροσανατολισμό, στοχευμένο αναπροσανατολισμό υπαρχόντων ευρωπαϊκών πόρων, αναφέρομαι στα χρήματα του ΕΣΠΑ, στα χρήματα στο λεγόμενο μαξιλαράκι του Ταμείου Χρηματοπιστικής Σταθερότητας, που αφορά την εξυγίανση του τραπεζικού συστήματος, αλλά για μας δεν υπάρχει εξυγίανση του τραπεζικού συστήματος με τις κάνουλες κλειστές ως προς τη ρευστότητα στην πραγματική οικονομία. Θα πρέπει να συνενέσουν και εταίρια. Και αναφέρομαι κυρίως στη δυνατότητα που υπάρχει μέσα από μια ριζοσπαστική φορολογική μεταρρύθμιση που θα φέρει τα βάρη από τους μεσαίους και τα χαμηλά εισοδήματα στα υψηλά εισοδήματα που σήμερα φοροδιαφεύγουν. Από την προσπάθεια, και είναι ζήτημα πολιτικής βούλησης αυτό, να αντιμετωπίσουμε τη φοροδιαφυγή και την φοροαποφυγή, να πατάξουμε το λαθρεμπόριο στα καύσιμα και στα καπνικά είδη, που μιλάμε για τεράστιες απώλειες, δεν τα λέμε εμείς αυτά, τα λένε ανεξάρτητες αρχές που έχουν προσδιορίσει τις απώλειες αυτές σε πολλά δισεκατομμύρια ευρώ, και ταυτόχρονα μέσα από την άρση της καταστολής στην πραγματική οικονομία, μια διαδικασία με πολλές δόσεις σε ό,τι αφορά τις ληξιπρόθεσμες οφειλές που φτάνουν τα 70 δισεκατομμύρια ευρώ, μέσα από την οποία διαδικασία και θα ανακουφιστεί ο κόσμος, η πλειοψηφία των πολιτών, αλλά και θα υπάρξει εισρωή χρημάτων στο Δημόσιο Ταμείο. Να μείνουμε στα φορολογικά έσοδα. Πριν πάμε στα φορολογικά έσοδα, επιτρέψτε μου μόνο μία παρατήρηση, ναι, κυρία Χούγκλη. Και θέλω να διερωτηθώ δημοσίως, να ρωτήσω ρητορικά. Απευθύνω την ερώτηση σε όσους μας ακούν. Είναι δυνατόν σήμερα, μετά από 2 περίπου χρόνια, για την υπόθεση της λίστας Λαγκάρντ να μην έχει προχωρήσει ο ελέγχος? Είναι δυνατόν σήμερα από 25.000 περιπτώσεις στα εμβάσματα του εξωτερικού να έχει προχωρήσει ο έλεγχος μόνο σε 700 περίπου περιπτώσεις, από τις οποίες έχουν βγει γύρω στα 270 εκατομμύρια ευρώ, δηλαδή αν προχωρούσαμε στις 25.000 μπορεί να είχαμε 4 δις στο Δημόσιο Ταμείο? Είναι δυνατόν σήμερα να έχουμε αυτό το χρυσάφι που κρύβεται πίσω από την περιβόητη λίστα Νικολούδη για το δημόσιο συμφέρον εννοώ χρυσάφι, τι είναι αυτό? Είναι δηλαδή 3.000 περιπτώσεις που έχει γίνει έλεγχος
από την αρχή για το ξέπλυμα του βρώμικου χρήματος, έλεγχος καταθέσεων σε σύγκριση με το πόθενές. Όλα αυτά όμως θέλουν χρόνο, δεν θέλουν χρόνο, κύριε Πρόεδρε. Πάνω από 6 δισεκατομμύρια ευρώ, τα οποία κάποιοι τα κρατάνε στην κατοχή τους χωρίς να έχουν φορολογηθεί. Κυρία Χούγκλη, ακούστε, εγώ δεν ισχυρίζομαι ότι λεφτά υπάρχουν. Ποτέ δεν θα το πω αυτό. Και ίσα ίσα θεωρώ ότι το κρίσιμο για να μπορέσουμε να ξαναβγούμε στην ανάπτυξη είναι να παράξουμε ξανά πλούτο. Ισχυρίζομαι όμως ότι όλα αυτά τα χρόνια που έχει λαϊλατηθεί η μεσαία τάξη, που έχει αφυδατωθεί ο μικρομεσαίος, ο αγρότης, και που έχει λαϊλατηθεί ο εργαζόμενος σε φόρους, κάποιοι συνεχίζουν το πάρτι, κάποιοι συνεχίζουν να φοροδιαφεύγουν, να κλέβουν. Θα σας ζητήσω να διευκρινίσετε ποια θα είναι η φορολογική σας πολιτική, διότι εξακολουθεί να υπάρχει μια θολούρα. Διότι ακούγονται και διαφορετικές προσεγγίσεις. Λοιπόν, θα καταργήσετε τον έμφυα και θα τον αντικαταστήσετε από φόρο μεγάλης ακίνητης περιουσίας. Το όριο, ποιο θα είναι, πάνω από ποιο όριο, ποια αξία θα επιβάλλετε αυτό το φόρο? Κυρία Χούγκλη, είναι δυνατόν να με ρωτάτε το όριο όταν αυτή τη στιγμή ο ελληνικός λαός φορολογείται με πλασματικούς όρους? Εννοείται ότι θα αλλάξετε τις αντικειμενικές αξίες. Οι αντικειμενικές αξίες σήμερα είναι υπερτιμημένες. Κάποιος έχει αγοράσει ένα σπίτι 100.000 ευρώ, αλλά σήμερα αυτό το σπίτι και φορολογείται με αντικειμενική αξία 100.000 ευρώ, αλλά σήμερα η πραγματική αξία αυτού του σπιτιού έχει πέσει κάτω από τις 50.000 ευρώ. Πρώτα θα αλλάξετε αυτό και μετά θα ορίσετε. Αν λοιπόν εγώ σας έλεγα σήμερα ένα όριο, θα είχατε τη δυνατότητα αύριο να μου πείτε, άλλα μας έλεγες πριν από τις εκλογές και άλλα κάνεις τώρα. Εγώ λοιπόν θα σας δώσω κατευθύνσεις για να άρω κάθε ή οποιαδήποτε αμφιβολία. Με τον ΣΥΡΙΖΑ θα ελαφρυνθούν τα χαμηλά στρώματα και τα μεσαία στρώματα. Θα επιβαρυνθούν κάποιοι. Κάποιοι έχουν δίκιο να φοβούνται. Ξέρετε ποιοι είναι αυτοί? Είναι οι φοροφυγάδες και οι λαθρέμποροι. Και είναι αυτοί που έχουν πάρα πολύ μεγάλα εισοδήματα. Και προχθές φανέρωσε το πραγματικό της πρόσωπο η Νέα Δημοκρατία. Έβγαλε ανακοίνωση και ξανά ανακοίνωση για ποιο θέμα, διότι μίλησε, αν δεν κάνω λάθος, ο κ. Τσακαλώτος για οριακό συντελεστή υψηλό πάνω από τις 80.000 ευρώ εισόδημα. Μα ποιοι έχουν σήμερα πάνω από 80.000 ευρώ εισόδημα? Μερικές χιλιάδες, τι λέω. 35.000 από τα 8,2 εκατομμύρια των φορολογούμενων, κυρία Χούγκλη. Για αυτούς νοιάζεται η Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία νοιάζεται και κόπτεται για το 1% των φορολογουμένων. Άρα δεν μπορείτε να βασίζεστε στα φορολογικά έσοδα που είναι τόσο λίγοι. Κάνετε λάθος. Αν είναι τόσο λίγοι εκείνοι οι οποίοι δηλώνουν τόσο χαμηλά εισοδήματα και η μεγάλη εκείνη την περιουσία είναι στα χέρια λίγων πλουσίων. Θα σας μιλήσω με νούμερα. Το 30% των εσόδων από τη φορολογία εισοδήματος σήμερα, με αυτά τα νούμερα, με αυτούς τους φορολογικούς συντελεστές της Νέας Δημοκρατίας, με το 42% πάνω από 42.000 ευρώ που ορίζει τον πλούτο της Νέας Δημοκρατίας, εμείς λέμε πιο ψηλά είναι ο πλούτος. Το 30% των εσόδων έρχεται από το 1% των φορολογουμένων. Το 30%. Υπάρχουν δυνατότητες εκεί. Και κυρίως υπάρχουν δυνατότητες, να σας πω γιατί. Ναι. Γιατί υπάρχει και μεγάλη απόκρυψη. Εμείς λοιπόν, επαναλαμβάνω για άλλη μια φορά. Πώς να τους βρείτε? Αφήστε με όμως να ολοκληρώσω, διότι διαρκώς μου βάζετε πολλά τα ερωτήματα και πολλά τα εμπόδια. Θέλω όμως να κατανοήσετε ποια είναι η πολιτική μας βούληση για να το ξεκαθαρίσω αυτό. Εμείς λοιπόν δεν θα έρθουμε να επιβαρύνουμε τα χαμηλά στρώματα, δεν θα έρθουμε να επιβαρύνουμε, θα έρθουμε να ελαφρύνουμε τα μεσαία και τα χαμηλά στρώματα. Εμείς θα διευρύνουμε τη φορολογική βάση, αυτός είναι ο στόχος μας. Όχι να αυξήσουμε τους φορολογικούς συντελεστές. Αντιθέτως, τα χαμηλά και τα μεσαία στρώματα θα έχουν διευκόλυνση και ελάφρυνση, διότι πρώτον, θα καταργήσουμε τον έμφυα. Δεύτερον, θα βάλουμε αφορολόγητο 12.000 ευρώ για όλους σε ενιαία κλίμακα. Είτε πρόκειται για ελεύθερους επαγγελματίες που σήμερα φορολογούνται με 26% από το πρώτο ευρώ, είτε πρόκειται για αγρότες που φορολογούνται με 13% από το πρώτο ευρώ. 12.000 ευρώ αφορολόγητο λοιπόν. Ο έμφυα θα έχει, όπως είπα πριν, υψηλό αφορολόγητο, πράγμα που σημαίνει ότι η συντριπτική πλειοψηφία της πρώτης κατοικίας δεν θα φορολογείται. Αν κάποιοι έχουν σπίτια με πισίνες και τα κρύβουν, αν κάποιοι τα κρύβουν σε offshore εταιρείες, σε εταιρείες που κινούνται με ενδοκλινικές συναλλαγές, αυτός είναι ο στόχος μας. Η πολιτική μας βούληση είναι να πιάσουμε αυτούς που κρύβει η Νέα Δημοκρατία. Εμείς εκπροσωπούμε τα συμφέροντα λοιπόν του 99% των φορολογουμένων, η Νέα Δημοκρατία του 1% που κρύβεται, έχει υψηλά εισοδήματα και φοροδιαφέρει.